ιδέα για τη βελτίωση της ανθρώπινης ράζας με βάση την κληρονομικότητα ανάγεται σε πολύ παλιές εποχές. Γνωρίζουμε την άποψη των αρχαίων Σπαρτιατών για τα αλατωματικά παιδιά που τα έριχναν στον Κεάδα, παρόλο που πλέον αμφισβητείται αυτό το γεγονός. Η πολιτεία του Πλάτωνα εξειδανικεύει μια κοινωνία στην οποία υπάρχει μια συνεχής επιλογή για τη βελτίωση του ανθρώπινου γένους. Αυτή η ιδεολογία άνθησε στην Αγγλία κατά το δεύτερο μισό του 19ου αιώνα. Ο Φράνσις Γκάλτον, εξάδελφος του Κάρολου Δαρβίνου, έθεσε τις βάσεις για την επιστήμη της ανθρώπινης κληρονομικότητας. Αποτυχημένος μαθηματικός, αλλά επιστήμονας που ασχολείται με τα πάντα, ο Γκάλτον υπήρξε πρωτοπόρος στη μέτρηση της κληρονομικότητας. Στην αρχή, προσπάθησε να αποδείξει τη μεταφορά της νοημοσύνης από γενιά σε γενιά, χρησιμοποιώντας τις βιογραφίες επιφανών ατόμων. Κατόπιν, δοκίμασε να μετρήσει τις αλλαγές, οι οποίες παρατηρούνται σε δείγματα πληθυσμού, εφευρίσκοντας έτσι τη βιομετρία. Οι νόμοι που συντάσσει θα αποδειχθούν αργότερα λανθασμένοι. Ωστόσο, από τους ίδιους το 1883 καταλήγει σε μία νέα θεωρία, η οποία έχει στόχο να βελτιώσει το ανθρώπινο είδος, ευνοώντας τα άτομα με τις μεγαλύτερες ικανότητες. Στο βιβλίο του «Έρευνες πάνω στην ανθρώπινη ικανότητα» επινόησε τον όρο «ευγονική», τον οποίον παρήγαγε από την ελληνική λέξη «ευγενής». Ο ορισμός που έδωσε σε ένα άλλο βιβλίο για την ευγονική είναι ο εξής. Έργο της ευγονικής είναι να εξετάζει τις πράξεις ή ενέργειες του κοινωνικού συνόλου, οι οποίες ασκούν κάποια επίδραση στη βελτίωση ή γυροτέρευση των σωματικών ή ψυχικών ιδιωτήτων των μελλοντικών γενεών μιας φυλής. Στη φιλελεύθερη Βρετανία φούντωσαν οι συζητήσεις για τον έλεγχο της κοινωνικά προβληματικής ομάδας, η οποία υπολογιζόταν στο 10% του πληθυσμού της χώρας. Όταν το συμπέρασμα που έβγαλε η σχετική ερευνητική επιτροπή ήταν πως το χαμηλό βιωτικό επίπεδο αυτής της ομάδας οφειλόταν στην νοητική στέρηση, οι ευγονιστές χωρίς δεύτερη σκέψη πρότειναν ως λύση τη στήρωση. Μια λύση που απευθυνόταν και στους φτωχούς που βαφτίζονταν κοινωνικά ανεπαρκείς, κατηγορούνταν ως υπεύθυνοι της φτώχειας τους και κύριοι αρχιτέκτονες της οικιστικής εξαθλίωσης. Στις αρχές του 20ου αιώνα, οι βιολόγοι ανακαλύπτουν τους νόμους του βοτανολόγου μοναχού Γκρέκορ Μέντελ πάνω στη μετάδοση των γονιδίων στα φυτά, νόμους γενεσιουργούς της νέας αυτής επιστήμης. Το 1907, ο Γκάλτον ίδρυσε την Αγγλική Εταιρεία της Ευγονικής. Αν και πολλοί επιστήμονες αμφισβητούσαν τις στατιστικές μεθόδους της βιομετρίας, αυτές παρέμειναν ως κομμάτι της γενετικής. Παρ' όλα αυτά, η Ευγονική βρήκε έναν ισχυρό οπαδό, τον Charles Davenport, πρωτοπόρο στις Ηνωμένες Πολιτείες του κινήματος της Ευγονικής. Την περιγράφει ως επιστήμη βελτίωσης της ανθρώπινης φυλής μέσω της καλύτερης αναπαραγωγής. Το 1907, η πολιτεία της Ινδιάνα των ΗΠΑ υιοθετεί τους πρώτους νόμους για την στήρωση και ακολουθούν άλλες 30 πολιτείες. Οι νόμοι αυτοί πολλαπλασιάζονται τη δεκαετία του 1930. Στη συνέχεια, το Κογκρέσο πέρασε νόμο, ο οποίος απαγόρευε μεταναστεύσεις από συγκεκριμένες περιοχές, οι οποίες καταδικάστηκαν ως ακατάλληλες. Εκείνη την εποχή προσελκύζεται και η Ευρώπη χάρη σε ένα αμερικανικό φιλανθρωπικό ίδρυμα, το Rockefeller. Το 1928 υιοθετούν τους ευγονικούς νόμους η Ελβετία και Δανία. Το 1933 Γερμανία, Σουηδία, Νορβηγία, Φινλανδία, Εσθονία. Ο απόϊχος των διεθνών ευγονικών συζητήσεων είχε φτάσει από τη δεκαετία του 20 και στην Ελλάδα, όπου το θέμα απασχόλησε επανελειμμένα γιατρούς από όλο το πολιτικό φάσμα. Γάμος, μητρό της Ρωμαλαία, πλουσία και γόνιμος. Ιδού τι έχει ανάγκη η φυλή μας δια να ορθοποδήσει εις την εθνική της σταδιοδρομία. Έγραφε το 1922 ο γιατρός Μωυσίδης στο βιβλίο του «Ευγενισμός και γάμος». Τα πρώτα αυτά χρόνια η φροντίδα των ελληνικών ευγονιστών αφορούσε περισσότερο την πρόληψη της γέννησης ελαττωματικών παιδιών. Οι προτάσεις τους περιορίζονταν συχνά στην ανάγκη καθιέρωσης ενός προγαμείου πιστοποιητικού υγείας των μελονύμφων. Συμπλήρωνε ωστόσο ότι η νομοθετική θέσπισή της ήταν πρόωρη, καθώς στην Ελλάδα η ευγονική συνείδηση δεν είχε ακόμη διαδοθεί ικανοποιητικά. Στην Ανατολή, η ευγονική επεκτάθηκε στα τέλη του 19ου αιώνα και στις αρχές του 20ου στην Κίνα και στην Ιαπωνία, ύστερα από μεταφράσεις έργων δυτικής σκέψης και εφαρμόστηκε μέσω ανάλογων προγραμμάτων ευγονικής που θέσπισαν οι χώρες αυτές.
Οι ιδέες της ευγονικής σε πιο ακραία μορφή εφαρμόστηκαν από τους Ναζί της Γερμανίας. Χρησιμοποιήθηκε ως πρόφαση για την εξόντωση Τσιγκάνων, Εβραίων, ομοφυλόφιλων και κάθε άλλης ομάδας πληθυσμού μη ευπρόσδεκτη στο καθεστώς του Χίτλερ. Στα ίδια πλαίσια εκδόθηκαν το 1935 στη Γερμανία ορισμένες βασικές κατευθυντήριες γραμμές. Ο στόχος ήταν να επιλέξουν οι νεαροί Γερμανοί σωστό και υγιή σύντροφο, που θα συνεισέφερε στην παντοτινή διατήρηση του γερμανικού έθνους μέσω υγιών και άξιων παιδιών απογόνων. Σύμφωνα με την ναζιστική ιδεολογία, οι καθαρόιμοι Γερμανοί ανήκουν στην άρια φυλή, οι οποίοι είναι ανώτεροι όλων των υπόλοιπων φυλών. Ορισμένες μάλιστα φυλές, όπως οι Σλάβοι, είναι τόσο κατώτερες, ώστε όσοι ανήκουν σε αυτές χαρακτηρίζονται απλά ως υπάνθρωποι και είναι κατάλληλοι μόνο ως σκλάβοι των Αρίων. Στα πλαίσια της ρατσιστικής ιδεολογίας του Χίτλερ και του κόμματος, εφαρμόστηκε το πρόγραμμα ευθανασίας TAF 4, κατά το οποίο περίπου 200.000 Γερμανοί και μη πολίτες, οι οποίοι έπασχαν από γενετικές παθήσεις ή και ψυχασθένειες, θανατώθηκαν ή υπέστησαν στήρωση. Με τον τρόπο αυτό, ο Χίτλερ πίστευε ότι θα καθάριζε την άρια φυλή από ελαττωματικά γονίδια. Ο Χίτλερ έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για την πρόοδο της ευγονικής. Όπως πολλοί Γερμανοί φυλετικοί επιστήμονες, αυτός θαύμαζε τους αμερικανικούς νόμους διαχωρισμού και διασταύρωσης. Το παράδοξο της ιστορίας ήταν ότι ο ίδιος ο Χίτλερ δεν ανταποκρινόταν στα κριτήρια που όρισε για την άρια φυλή, καθώς ήταν απόγονος ενός αιμομυκτικού γάμου, όπου ο πατέρας του ήταν θείος της μητέρας του, στενοί συγγενείς του πάσχανε από ψυχασθένειες και στο γενεαλογικό δέντρο του υπήρχαν και συγγενείς εβραϊκής καταγωγής. Οι ναζιστές θεωρητικοί παραπονέθηκαν ότι οι γερμανικές φυλετικές πολιτικές βρίσκονταν πίσω από αυτές της Αμερικής, επισημαίνοντας ότι σε ορισμένες νότιες πολιτείες ένα πρόσωπο με 1/32 μαύρης καταγωγής ήταν νόμιμα μαύρο. Αντιθέτως στη Γερμανία, εάν κάποιος ήταν κατά 1/8 Εβραίος ή σε πολλές περιπτώσεις 1/4 Εβραίος, αυτό το πρόσωπο θεωρούταν νόμιμα Άριος. Η γερμανική καμπάνια ευγονικής μπήκε σε μια νέα, θανάσιμη φάση το 1939. Τότε, ο Χίτλερ εξέδωσε μια μυστική εντολή για τη συστηματική δολοφονία διανοητικά καθυστερημένων, συναισθηματικά διαταραγμένων και φυσικά ασθενικών Γερμανών που αποτελούσαν ντροπή στο μύθο της άριας υπεροχής. Η ευγονική όμως δεν πέθανε με το τέλος του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και την πτώση της Γερμανίας. Το 1956, ο Φρέντερικ Όσμπορν δήλωσε τη νέα πολιτική της ευγονικής, την κρυπτοευγονική, σε μια προσπάθεια αποσύνδεσης από τα φαντάσματα του παρελθόντος. Έλεγε ότι οι άνθρωποι δεν θα δεχτούν την ιδέα ότι είναι δεύτερης διαλογής, πρέπει να τους δώσουμε άλλα κίνητρα για να περιορίσουμε την αναπαραγωγή τους. Πρέπει να βρούμε ένα σύστημα εθελοντικής ασυνείδητης επιλογής. Αυτό το σύστημα εφαρμόστηκε προς το τέλος του 20ου αιώνα στην Σιγκαπούρη και στην Κίνα. Δραματικά στενά συνδεδεμένη με την ευγονική ήταν η πολιτική του πληθυσμιακού ελέγχου. Για το σκοπό αυτό ιδρύθηκε το 1952 το Πληθυσμιακό Συμβούλιο με ιδρυτή τον Τζον Ροκφέλερ III. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, για παράδειγμα, οι ευγονιστές προσπάθησαν να περάσουν νόμους που περιόριζαν τη μετανάστευση από κατώτερες φυλές, στις οποίες περιλαμβάνονταν οι Νοτιοευρωπαίοι, Ιταλοί και Έλληνες. Έτσι, κυρίαρχες επιστημονικές θεωρίες των τελευταίων αιώνων δεν είναι παρά παιδιά των κυρίαρχων φυλετικών ομάδων, κυρίως Αγγλοσαξώνων. Η εισαγωγή της έννοιας της επιβίωσης του ικανοτέρου και της φυσικής επιλογής στο κοινωνικό πεδίο απάλλαξε τις κυρίαρχες τάξεις και φυλές από το βάσανο της ηθικής του ανθρωπισμού. Έτσι, βγήκε και το συμπέρασμα ότι οι ανισότητες υπάρχουν γιατί έτσι είναι ο τρόπος της φύσης. Οι πλούσιοι γίνονται πλουσιότεροι γιατί είναι πιο ικανοί από τους μη πλούσιους, οι μορφωμένοι γίνονται πιο μορφωμένοι επειδή είναι πιο έξυπνοι κτλ. Πέρασαν δεκάδες χρόνια από τότε που η ευγονική ήταν κορυφαίος τομέας της βιολογίας. Τώρα που περάσαμε το κατόφλι του 21ου αιώνα, θα ήταν λογικό να ερωτηθούμε αν ξεπεράστηκαν αυτές οι μακάβριες εφαρμογές της ευγονικής και στερεότυπα του περασμένου αιώνα. Η ευγονική γνώρισε ακμή και πτώση, για πολλά χρόνια ήταν θέμα ταμπού και μεταμορφώθηκε στην βιοτεχνολογία που βοηθάει τους ανθρώπους μέσω προληπτικών ενεργειών να αποκτήσουν υγιή παιδιά. Έχουν μείνει στο παρελθόν και οι φυλετικές διαφορές της ΣΥΠΑ. Τώρα πλέον όλοι απέκτησαν το διεθνώς αναγνωρισμένο δικαίωμα στη διαφορετικότητα, επίσημα. Αλλά στην καθημερινότητά μας είναι έτσι άραγε? Can you show me the doll?
that you like best or that you'd like to play with? And can you show me the doll that is the nice doll? And can you show me the doll that looks bad? Okay. And why does that look bad? Because it's black. And why do you think that's a nice doll? Because she's white. And can you give me the doll that looks like you? 15 out of the 21 children preferred the white doll.